τόσο όμορφη. Είσαι ένα κουκλί, έχεις ματάρες. Έφυγε από μένα. Να, έφυγε και από μένα. Απλά δεν θέλει κανένα. Κάτι καλούλα που είναι. Ρε, είναι μαλακιά! What? Είναι μαλακιά! Γεια σου, Βετή! And then you would miss you after the sky dragon. What they do is they say, "Oh, we forgot the Marie Kondo." Yeah, that's what client called you the Marie Kondo. Yeah, yeah, exactly. Yeah, it probably wasn't as good. Τι έγινε? Βάλε. Αυτό δεν είναι λίγο Ρισάλπιν. Ναι. Γράφει κιόλας press F εδώ πέρα. Have to pay respect τώρα. Να το, κοίτα. Εύκολο. Θυμάσαι που κάνει η Φίμπη. Η Άρτα και τα Γιάννενα, παιδιά. Θα έρθει και ο Έλκ. Ο Έλκ είναι σίγουρο, ναι, σε έβγαλα. Για να σκυπάρεις. Πρέπει να έχει πρώτα κανένα save, δεν γίνεται να πάω εκεί. Έχω 400 άρι. Ναι, άρα όταν πεθαίνεις του πάρεις 20. Άντε, γεια. Είναι μία που είναι πολύ ωραία, ρε φίλε. Θα θέλω πολύ να μπορώ να φάω μια σοκολάτα τώρα. Stamina restriction.
Oh my god. Πόσο παίζει. Έτσι τα είπε. Μάλλον θα είναι, ξέρω εγώ, 1,5 ώρα και. Ναι, γιατί τα επεισόδια μέχρι τώρα δεν ήταν. Α, πώς να πάω εδώ. Άσε ρε τέτοιο. What? Δεν μας δουλεύουνε, ρε. 78 λεπτά το πρώτο, 77 το δεύτερο. Εγώ ήμουν, δεν θέλω να ξαναπάω. No problem. Ελπίζω να μην σας τη χαλάβουνε τέτοιο. Δώξα μια στιγμή, βράζω νερό. Δεν θέλω να έχουμε και τον ήλιο. Εντάξει, δεν θα τον έκανα. Εδώ πρέπει να πάω εγώ Πέτρο, αλλά έχει πολλά τέρα. Πάω να κάνω μπάνιο, έχω σκάσει. Good call.
Νάτι. Wow. Έχεις και μοϊκάνα, Ναι, νομίζω ότι άκουσα ιαπωνικά.
Τι? Δεν έχει μπαταρία, είναι τι κάνει με τη Ναι, δεν έχει. Οπότε αναγκάστηκα να το βάλω στον υπολογιστή. Όπα, έχει κι αλλού. Τι house. Μαλάκα, δεν έχω φάει εντωμεταξύ. Πρέπει να φάω, νιώθω ότι ζαλίζομαι. Αλλά δεν μπορώ να περιμένω. Έχω μια μπριζόλα στο ψυγείο που φτιάξα από αυτό. Ουι! Κάτσε. Όπα. Ρε, λοιπόν, κοίτα, μας καπίκατσο. Μιτζί. Wait. Τα βάλανε μέσα. Εκεί, τότε. Εδώ πρέπει να έχουμε τα κροκάκια. Wow, έπρεπε να το είχα... Μιτζί, έπρεπε να το είχα κάνει μεγαλύτερο. Κάτσε, πρέπει να σου δείξω τι γίνεται εδώ μέσα, περίμενε. Τα κροκάκια είναι εδώ μέσα. Nice. Very nice, very cozy. Είναι τα κροκάκια. Ρε, είναι τα κροκάκια. Wow. Περίμενε, πρέπει να τα βάλω. Ωραία, μου βάλε και αυτά. Ωραία, πρέπει να τα βάλω όλα σε μια σειρά. Καλά κατεβάσω φωτογραφία. Λοιπόν, κοίτα τον. Wow. Βιλ, δες. Πιο μικρούλης από το Μέγγινο. Small. Βασικά, ναι, small. Είναι τόσο μεγάλο. Είναι 3, εντάξει. Οκ. Κοίτα να μην αυτό. Λοιπόν. Empty. Zach. Come to life, Zach. Cloud. Δεν μπορώ να βρω το Cloud. Το βλέπω. Look at them! Look at my gumi, big boy! Να το μετρήσω. Έχουμε gumi, stickers και έχουμε και αυτό που είναι το Buster μου. Αυτό, 9, 10. Ένα, wow! Να δες. Wow! Δεν μπορώ! Και λοιπόν, λίγο μπακάλικα για τώρα. Ναι, θα στο δείξω. Θα δεις πως τα έχω. Γίνεται ένας χαμούλης. Αλλά τα έχουμε. Yes!
Kakak po. Kakak po. Tuossa minunkin μπορεί να αλλάξει cloud. Εκεί, μόνο cloud. Cloud! Δεν μπορώ να βρω το cloud. Οκ, αχνοφαίνεται. Wow. Whoops. Hehe, Margarita.